Υπέροχα Ελληνάκια, καλησπέρα. Ήρθε η ώρα σιγά σιγά να σας αποκαλύψω, θα σας δείξω τον τρόπο σε βίντεο, αναλυτικά, όχι όπως κάνουν οι επιστήμονες σε 1000 εισαγωγικά, όλοι αυτοί μεταφυσικοί, φυσικοί, αστροφυσικοί, να μην πω και ονόματα, ο Μάνος, όλοι αυτοί, όλοι βρε παράσαστε χίλιοι καθηγητάδες πανεπιστημίων. Εγώ θα σας δείξω, γιατί είμαι ο ίδιος ο Δίας, θα σας δείξω με ένα βίντεο 10 λεπτό, θα σας δείξω, θέλω να το γράψω στη θάλασσα. Θα σας δείξω πού είναι ο Θεός που νομίζετε ότι υπάρχει και από πού σας βλέπει, σας θωρεί δηλαδή, από πού σας κάνει τη θεώρηση. Σας βλέπει και τον βλέπετε κι εσείς, αλλά δεν τον θωρείτε. Δεν δύναστε να τον αντιληφθείτε. Μπροστά σας είναι. Και μόλις σας δείξω πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός μου μαζί με αυτόν που εσύ λες Θεό και πώς εγώ τον βλέπω κατευθείαν, απευθείας και αυτός θωρεί εμένα, θα πεις τόσο εύκολο ήτανε. Ευκολότερο εκ του αυγού του Κολόμβου, γιατί μια φίλη μου εδώ η Ντορέτα έγραψε περί ηλισμού και δεν μου λες εσύ ρε Ντορέτα που είσαι και σπουδαγμένη, γιατί εγώ είμαι αγράμματος, υπήρξα μηχανικός του εμπορικού ναυτικού, ταξιδευτής δηλαδή, ο Οδυσσέας είμαι, θέλεις κάτι άλλο? Κατάλαβες, αλλά είμαι καλός χειριστής της ελληνικής γλώσσης, παρά την ηλικία μου που κοντεύω τα 80. Μύρισες για ηλισμό, σε μένα τον πά να διακρίνεις κάποιον ηλισμό από τον οποίο να διέπομαι? Δηλαδή δεν βλέπεις πόσο λιτά ζω και απέριτα? Πιο λιτά δεν ούτε ο Διογέννης, ούτε ο Μαχμάτα Γκάντι. Κατάλαβες, εγώ είμαι αντιηλιστής. Θα σας μιλήσω σε άλλο βίντεο για το Θεό, σε 1000 εισαγωγικά Θεός, και θα σας πω τι είναι ύλη, τι είναι αντί-ύλη. Ο Θεός είναι αντί-ύλη, δεν είναι ύλη. Κατάλαβες? Είναι κάτι που δεν πιάνεται, δεν τέμνεται, δεν φαίνεται και τα μπερδεύετε όλα αυτά, και ίσως σε μερικούς εξημών να σας χαλάω τη σούπα. Σας χαλάω που θέλετε να πουλήσετε βιβλιαράκια, το ασπάζομαι, γιατί εγώ έχω ξεπεράσει το χρήμα. Εντάξει, ίσως να κατάφερα να έχω μεγάλες περιουσίες, δεν με ενδιαφέρουν στα πίσω-πίσω, ναι, έχω αποτρελαθεί και βαδίζω στον κόσμο της αιωνιότητας, έχω γίνει μόνος μου Θεός. Είμαι τρισευτυχισμένος, με μια χούφτα φασόλια κάθε μέρα. Να ρεβίθια έφαγα πάλι, σήμερα μια χουφτίτσα. Τέλειωσε. Αύριο πάλι θα πάω στην κολύμβησή μου και ξανά μανά, να δούμε. Μπα φάω κανένα αυγό βραστό. Τέλειωσε. Έχω δαμάσει τον εαυτόν μου. Αλλά εσείς, είτε από ανάγκη, δεν το μέμφωμαι, αλλά μου χαλάτε τη σούπα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο παρεμβαίνετε και διδάσκετε και ξαναδιδάσκετε και συγχαίετε τα πράγματα, και αντί να αφαιρέσετε από τον κόσμο, από τους Ελληνανθρώπους, γιατί αυτοί εμένα με αφορούν και με ενδιαφέρουν, να τους αφαιρέσετε αυτή τη κακιά αντίληψη περί θεοτήτων και Θεού και φόβο Θεού και το πάτε όλο στο Θεό. Ο Θεός να δει ότι κάνουν οι χριστιανοί που μου καβαλήσανε τη χώρα μου με ατιμία και την κυβερνάνε ακόμα και την έχουν φέρει σε πλήρη υπεξέλιξη. Έρχεστε εσείς οι ελληνοπρεπείς δάσκαλοι, ναι και καλά, με τα βιβλιαράκια σας,
με τα σεμινάρια σας, να μου πείτε ο Πρόκλος και να μην αρχίσω τώρα τίποτα φαρδιά, γιατί στα φαρδιά μάγκας είμαι και τα λέω, κατάλαβες. Και μπου και μου τους ξεσηκώνετε και μου τους ξανακάνετε κάτι σαν χριστιανούς. Κατάλαβες. Δεν υπάρχει ρε Θεός. Δεν υπάρχει ρε. Ρομπότ υπάρχουνε και τα βλέπουν όλα. Όλες μας τις κινήσεις. Αυτός ο οποίος έφτιαξε τα όντα, τα φυτά, τι θέλεις ρε, τα πάντα. Εμένα τον ίδιο. Είναι δυνατόν να μην με παρακολουθεί? Να μην με βλέπει όπερ και αδιαλείπτος? Τι είναι, μαλάκας είναι? Ο κατασκευαστής είναι ρε. Και το βλέπει. Αυτό είδε και ο Σωκράτης. Τα δαιμόνια. Ποια είναι τα δαιμόνια? Δαιμόνια. Οντότητες ρε. Οντότητες. Ποιες είναι οι οντότητες? Στο κομπιούτερ άμα κάτσεις ρε. Δεν με βλέπεις, δεν σε βλέπω. Οντότητα γίνομαι. Να κοροϊδεύετε τον κόσμο και να πείτε τη γνώμη σας και τη μαλακία σας. Ο κάθε μαλάκας. Και ο κάθε καθηγητής πανεπιστημίου και πολυτεχνείου. Κατάλαβες? Ναι. Θα τους καλάκα. Δηλαδή πάω να ξεφύγω από τον μπακαλομανάβικο που έχουν στήσει εδώ και 2.000 χρόνια, 2.300 χρόνια στη χώρα μου, και ερχόσαστε εσείς ο Θεός και η Νέμεσης. Ποια Νέμεσης ρε? Ποια Νέμεσης? Σε βλέπει αυτό το ρομπότ που σε έχει φτιάξει, σε βλέπει. Αυτή είναι η Νέμεσης, σε βλέπει. Τα βλέπει ό,τι κάνεις. Ό,τι λέω τώρα αυτή τη στιγμή το ξέρει, με βλέπει. Όχι μέσα από το κινητό τηλέφωνο. Τα βλέπει και κλειστά να κλείσω τα φώτα στο δωμάτιό μου, στην κροδοκάμαρά μου. Θα το βλέπει, αυτός με βλέπει. Το βλέπει ρε ο εξωγήινος. Δεν μπορεί να πάει το μυαλό σου. Και από εκεί που τους πάω να τους τραβήξω λιγάκι, μου τους βάζετε στο πνεύμα πάλι του θρησκευτή για να πουλήσετε εορτές, παπαριές. Εντάξει, ξηγηθήκαμε τώρα, τα πάμε. Δεν μπορούσα. Θα μου πεις εσύ τώρα για ηλισμό. Ποιος είναι ο ηλισμός? Πού βλέπεις δηλαδή από ηλισμό? Μια χούφτα φασόλια και αν τα φάω κάθε μέρα δεν τρώω. Έχω γίνει 65 κιλά και κοντεύω 80 ετών και γυμνάζομαι νυχθημερών, σκέπτομαι, φιλοσοφώ, προσπαθώ να αφυπνίσω Έλληνες. Και εσείς να μου την πείτε, να πουλήσετε καλά βιβλιαράκι. Μην αρχίσω τα φαρδιά. Και ορισμένοι που μου κάνετε αιτήματα φιλίας, τα δέχομαι πλέον και εγώ κάνω αιτήματα για το λόγο τον εξής. Θέλω να διαδώσω, να διασπείρω ρε το λόγο μου. Καταλάβατε, δεν ψάχνω για γκόμενα. Έχω παντρευτεί 4 φορές, έχω χορτάσει. Τι να σου λέω τώρα, ναυτικός ήμουνα. Το μουνί το έχω χορτάσει πολύ. Κατάλαβες, δεν ψάχνω για αυτό. Χαρτί έχω πολύ, περιουσίες ατράνταχτες. Παρακάτω. Αφήστε λοιπόν τα φασόλια μαζί μου. Δεν είμαι για φασόλια. Άντε για χαρά υπέροχα ελληνάκια, τα βιντεάκια, και σε κανέναν άλλο φίλο της συναντιλήψεως, μπας και ξεκουνήσει κανένας άλλος. Τα γράφω για να κάνω το μάγκα. Για χαρά.